Ελλάδος ημιτών και αρίων, Ανατολής και Δύσης. Μπίλιας, Κορτέσης και Χάλιας. Ελάτε εδώ. Εμείς. Εσείς. Για ελάτε εδώ. Δεν τρέπεσαι ρε πήγα να κάνεις μάτι της καθηγήτριάς σου. Εγώ έβλεπα. Δεν μου λες Μπίλια. Τι είδες? Να, λίγο μπουτάκι. Πώς τι είδες μπουτάκι, Ένα μήνα αποβολή. Δρόμο. Εσύ Κορτέση. Τι εγώ. Εσύ λέω. Τι είδες? Α, λίγο, πάρα πολύ λίγο. Και κιλοτάκι. Πώς τι είδες κιλοτάκι, Λίγο. 3 μήνες αποβολή. Δρόμο. Εσύ που πας? Εγώ τις μηνύσματα που είδα, λέω να φύγω και να έρθω του χρόνου.